βασιλεύς και Κύριος, τριήμερος εξ ανέστης αδαμηγύρες έκθορας και καταργήσας θάνατον, Πάσχα της αυθαρσίας του κόσμου σωτήριον. Πάσα πνοή ενεσάτω των Κύριων, εγγύτε των Κύριων εκ των ουρανών, εγγύτε αυτόν εν της ύψης, της υπερβήμνος στο Θεό, εγγύτε αυτόν πάντως οι άγγελοι αυτού, εγγύτε αυτόν πάση εδυνάμεις αυτούς υπερβήμνος στο Θεό, εγγύτε αυτόν επί της ληστείας αυτού, εγγύτε αυτόν της μεγαλοσύνης αυτού, υμνούμες ο Χριστέ το σωτήριον πάθος και το ξεζεμέν σου την Ανάσταση. Ψάσιν αυτόν εν ψαλτήριο και κιθάρα, σταυρών υπομείνας και το θάνατο καταργήσας και ένας άθεκ των νεκρών ειρήνευσον ημίν εις τους αιώνας των αιώνων. Αυτοί μεταλαβώντες των θείων Αγίων Αφάντων, αθανάτων, επουρανίων και φρικτών του Χριστού μυστηρίων, αξίως ευχαριστήσομεν τον Κυρίον, άντιλαβου στους εμελέης. Και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της χάριτην, ημέρα πάσαν τελείαν εγγύη και να μάθουν, ετισάμενοι αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών, στο το Θεό παραθόμεθα, της Αγιασμός ημών δόξον εναπέμπομεν.